now me well enough. Bitch better have my money. They don't call me on my blood. Pay me what you want. Ballin' bigger than LeBron. Bitch, give me your money. Who y'all think y'all frontin' on? Like blah blah. Bitch better have my money. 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 Bitch better. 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 Δύο πολύ καλά μου φιλαράκια, ο Σάββας και ο Μίλτος. Τι κάνετε, Είμαστε, περνάμε πολύ καλά εδώ. Η Ελένη είναι κουκλάρα, ερχόμαστε εδώ και την τιμάμε με την παρουσία μας, έτσι όλοι. Κουκλάρα και όχι μόνο, και φυσικά τη τιμάμε. Θέλω να μου πεις Σάββα, γιατί είσαι φίλος μου χρόνια, 2-3 λόγια. Ναι. Το Smart είναι πολύ ωραίο μαγαζί. Κουκλάκι. Έτσι ακριβώς. Κουκλάκι, τώρα είναι. Χειμώνα καλοκαίρι, Ορίστε. Χειμώνα καλοκαίρι. Πάντα, all weather. Μίλτο, τι λέει, καλά. Δόξα τω Θεώ. Περνάμε ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Εδώ το μαγαζί είναι πανέμορφο και έχει καταπληκτική ατμόσφαιρα και περνάμε τέλεια όλοι μας. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Χρόνια πολλά, αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να τη χαίρεσαι. Για το Smart θέλω να μου πείτε 2-3 λόγια. Για το Smart. Ωραίος χώρος. Ωραίος χώρος, φιλικός. Εύχομαι πάντα να είναι μέσα στη νύχτα μας. Εγώ πιστεύω ότι θα είναι πάντα. Πάρα πολύ ωραίο το μαγαζί, πολύ ευχάριστο. Και εσύ είσαι μια κούκλα αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Και φτάνει. Ευχαριστούμε. Τα λέμε και μετά. Να περνάμε καλά μέσα στο Smart. Όλοι. Να είστε καλά. Μαρία Τραγιανού, εδώ στο Smart, στη Τούμπα. Πέρασε ωραία σήμερα που έπαιξες μουσική εδώ. Τέλεια, τέλεια. Σου άρεσε? Ήταν πολύ καλά. Το απόλαυσες? Εννοείται. Τι κάνεις? Καλά είμαι εδώ, παίζω Παίζει μουσική. Τώρα τι να σου πω. Άμα δεν πενεύεις στο σπίτι σου, λέει. Ορίστε. Άμα δεν πενεύεις στο σπίτι σου, θα πέσει να σε πλακώσει. Α, μπράβο, καλά τα λες. Οπότε ακούω για το Smart λόγια. Τα καλύτερα. Εδώ είμαστε καθημερινά, εκτός από τις Κυριακές. Όμορφη μουσική, όμορφος κόσμος, ωραίο περιβάλλον. Η καλύτερη μουσική, ο καλύτερος κόσμος στο Smart, εδώ στη Τούμπα. Ακούμε τα καλύτερα. Πάντα. Καλό καλοκαίρι. εσύ. Επίσης όλο τον Σου κόσμο εύχομαι τα καλύτερα. αλήθεια. και σε σένα και στο Φώτη. Είσαι ωραίος, το ξέρω. Να είστε καλά. Θα τα κάνουμε. Φιλιά, πάμε, Smart. Σε του Χρήσα εδώ, φοβερή χορεύτρα, τη βλέπουμε και στα πλάνα μας. Πέρασες ωραία στο Smart. Ναι, είναι υπέροχα. Καταρχήν την Ελένη την ξέρω 1 χρόνο. Είναι φανταστική η κοπέλα και το μαγάζι είναι τέλειο. Έχω ξανάρθει βέβαια. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε, να περνάς καλά. Και εγώ ευχαριστώ επίσης. Αυτή η παιδιά είναι η Ελένη και την αγαπώ. Ανταμίδου 22. Άνω Τούμπα ή κάτω Τούμπα? Άνω. Πάμε Smart με τρέλα.